Είμαστε εδώ στο live στην παραλία της Φορταλέζα, το προ-καρναβάλι, και ένα από τα πράγματα στα οποία ήθελα να αναφερθώ, γιατί το παρατήρησα για άλλη μια φορά, είναι η έντονη αστυνόμευση που υπάρχει εδώ. Πραγματικά υπάρχουν πύργοι παρακολούθησης. Κοιτάξτε εδώ, δηλαδή εκεί βλέπουμε ότι υπάρχουν αστυνομικοί, εδώ είναι το live, λίγο πιο πέρα υπάρχουν αστυνομικοί, λίγο πιο πέρα υπάρχουν αστυνομικοί, δηλαδή πραγματικά υπάρχουν παντού αστυνομικοί. Και είναι ένα φαινόμενο το οποίο θεωρώ ότι είναι προληπτικό. Δηλαδή, το γεγονός ότι υπάρχουν εδώ στην ευρύτερη περιοχή περίπου 50 με 100 αστυνομικοί σημαίνει ότι κανείς δεν θα μπει στη διαδικασία να δημιουργήσει πρόβλημα. Και είναι ένα φαινόμενο που θεωρώ ότι στην Ευρώπη απουσιάζει πραγματικά. Πολύ συχνά κυκλοφορείς και δεν υπάρχει αστυνόμευση. Οι δικοί μου οι άνθρωποι, οι φίλοι μου, η οικογένειά μου κλπ. Συχνά έχουν βρεθεί σε διάφορες καταστάσεις, πολλές φορές, όπου εγώ προσωπικά, να σας το πω έτσι ομά, μου βγάλανε μαχαίρι στο 16 μου όταν ήμουν στο κέντρο της Θεσσαλονίκης και μου ζήτησαν το κινητό μου. Έτυχε να την κλειτώσω, τέλος πάντων, να μην χρειάζεται να το δώσω. Αλλά πολλοί λένε για την επικινδυνότητα στη Λατινική Αμερική και πραγματικά σε περιοχές όπως αυτή, στις τουριστικές περιοχές και όταν υπάρχουν δρόμενα κλπ. Υπάρχει πάρα πολύ έντονη αστυνόμευση. Ό,τι και να πούμε λοιπόν, γιατί και στην Κολομβία έχουμε περάσει 6 μήνες στην Κολομβία και ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι μια σχετικά επικίνδυνη χώρα. Δεν μπορούμε να τα ωραιοποιούμε όλα και να λέμε ότι όλα είναι ρόδινα, αλλά να πούμε και την αλήθεια που είναι ότι εδώ οι αστυνομικοί κυκλοφορούν πραγματικά σε ομάδες των 3, 5, 10 ατόμων. Υπάρχει έντονη αστυνόμευση στις περιοχές υψηλού ρίσκου και υψηλής σημασίας, υψηλού προφίλ, και δεν είναι εξαφανισμένοι. Και αυτό προφανώς δεν είναι κάτι που επιλέγουν προσωπικά οι ίδιοι αστυνομικοί και λένε «Α, εγώ θα πάω να μείνω στο τμήμα να κρυφτώ» κλπ. Αλλά έχει σχέση με το γεγονός ότι εδώ υπάρχει μία, ας πούμε, στρατηγική στόχευση εκεί από πριν. Σου λένε θα πας και θα σταθείς εκεί, θα κάνεις την περιπολία σου εκεί κλπ. Το οποίο βοηθάει πάρα πολύ και θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο πρέπει να συμβεί σε κάποιες περιοχές που πραγματικά γίνονται όλο και πιο επικίνδυνες. Και αν είναι δυνατόν να συζητάμε τη σήμερον ημέρα ότι στην Ελλάδα πολλοί άνθρωποι κυκλοφορούν σε συγκεκριμένες περιοχές και φοβούνται, αν είναι δυνατόν να γίνονται διαφόρων ειδών παρενοχλήσεις σε κάποιες περιοχές, εγώ θα μιλήσω για τη Θεσσαλονίκη που τη γνωρίζω καλύτερα, οι αδερφές μου, η μητέρα μου, οι φίλοι μου, πολλοί άνθρωποι να κυκλοφορούν και να τους μιλάνε άνθρωποι, περίεργοι άνθρωποι ας πούμε στον δρόμο, και να μην υπάρχει ένας αστυνομικός εκεί κοντά. Ενώ γνωρίζουμε ότι είναι ένα φαινόμενο πραγματικά πολύ άσχημο. Η επικινδυνότητα δυστυχώς έχει αυξηθεί για διάφορους λόγους σε διάφορα μέρη του κόσμου και θεωρώ ότι η προληπτική πολύ απλά δράση του να υπάρχει αστυνόμευση, να υπάρχει αισθητή η παρουσία των ανθρώπων που ναι, εδώ όντως φέρουν και όπλα, μεγάλα όπλα πολλές φορές. Σήμερα το απόγευμα κυκλοφορούσαμε και είδαμε έναν αστυνομικό ο οποίος κυκλοφορούσε ένα όπλο το οποίο ήταν μεγαλύτερο από τον ίδιο. Δηλαδή πραγματικά το μήκος του ήταν μεγαλύτερο από το ύψος του ανθρώπου. Και λέμε αν είναι δυνατόν, τι όπλο είναι αυτό. Αλλά λειτουργεί κυρίως προληπτικά. Δεν υπάρχει περίπτωση να αρχίσει ο άνθρωπος να πυροβολάει μέσα στον κόσμο. Είναι πολύ απλά η ιδέα ότι δεν θα μπει στη διαδικασία ένας άνθρωπος να σου την πέσει, αν θέλετε, να το πούμε λαϊκά. Και θεωρώ ότι σε μεγάλο βαθμό εδώ πέρα λειτουργεί αυτό το πράγμα, πραγματικά λειτουργεί αποτρεπτικά. Εδώ δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος να μπει στη διαδικασία να πάει να κλέψει κάποιον ή κάτι τέτοιο εδώ πέρα. Και γι' αυτό οι άνθρωποι είναι χαρούμενοι, χαμογελαστοί, μπορούν να διασκεδάσουν, να χορέψουν και ταυτόχρονα αισθανόμαστε ότι υπάρχει η παρουσία του κράτους εδώ και παρέχει ασφάλεια. Αυτό ήθελα να πω, ένα μικρό σχόλιο, το οποίο ενδεχομένως να μην είναι και πολύ ευχάριστο, αλλά ενδεχομένως να βοηθάει να έχουμε τη δυνατότητα να χαμογελάσουμε, να περάσουμε καλά και να είμαστε χαρούμενοι σε ένα τέτοιο μέρος. Ελπίζω λοιπόν σε κάποια μέρη που οι άνθρωποι περνάνε κάποιες άσχημες στιγμές γιατί δεν υπάρχει έντονη αστυνόμευση, να πάρει το κράτος μας και παράδειγμα από αυτά τα κράτη που πάσχουν περισσότερο όσον αφορά την επικινδυνότητα και τα προβλήματα και την εγκληματικότητα και να δούνε πώς αντιμετωπίζουν αυτά τα κράτη αυτό το ζήτημα, ώστε να μπορέσουμε και εμείς να αντιμετωπίσουμε λίγο καλύτερα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν συγκεκριμένες περιοχές όπου δεν υπάρχει έντονη αστυνόμευση και δεν υπάρχει αυτή η παρέμβαση από πλευράς του κράτους, αυτός ο σχεδιασμός που επιτρέπει οι άνθρωποι να περνάνε χαρούμενοι και να χαμογελάνε, να γλεντάνε, να χορεύουν χωρίς να φοβούνται και χωρίς να περνάνε αυτά τα άσχημα περιστατικά τα οποία
γιορτάσουμε το προ-καρναβάλι της Φορταλέζα με θερμοκρασίες 30 βαθμούς Κελσίου, ενώ είναι νύχτα πλέον, δηλαδή πραγματικά είναι 11 η ώρα το βράδυ, αλλά είναι αυτό το υπέροχο κλίμα της Φορταλέζα που ιδανικά, ας πούμε, κάποιος μπορεί να αποκαλέσει αιώνιο καλοκαίρι, εξειδανικεύοντας λίγο τη θερμοκρασία κατά μία έννοια. Για μένα είναι η πόλη του αιώνιου καλοκαιριού. Είναι τέλειο.